Παναγιώτατε, κύριε Πρωθυπουργέ, κύριε Πρόεδρε της Οργανωτικής Επιτροπής Παγκόσμιων Αγώνων Special Olympics, κύριε Πρόεδρε της Διεθνούς Επιτροπής Special Olympics, κύριε Τίμωθη Σράιβερ, κύριε πρώην Πρωθυπουργέ, κύριε πρώην Πρόεδρε της Βουλής, κύριοι Υπουργοί, αγαπητά μου παιδιά, εκ μέρους της Βουλής των Ελλήνων θέλω να καλωσορίσω όλους και να εκφράσω τη χαρά μου που φιλοξενούμε σήμερα εδώ, στη Βουλή των Ελλήνων, την Παγκόσμια Σύνοδο Νεολαίας, στο πλαίσιο της διοργάνωσης των Παγκόσμιων Αγώνων Special Olympics στην Αθήνα. Σας καλωσορίζω εδώ, στον τόπο που γεννήθηκε η δημοκρατία, στην Ελλάδα, στη χώρα που γέννησε και το Ολυμπιακό ιδεώδες. Καταρχάς, πρέπει να επισημάνω ότι η παρουσία νέων ανθρώπων στο Κοινοβούλιο λειτουργεί πάντοτε για εμάς ως πηγή αισιοδοξίας, αλλά και ως υπενθύμηση της ευθύνης που φέρουμε για το μέλλον, για τον κόσμο που θα κληροδοτήσουμε στις επόμενες γενιές. Η σημερινή εκδήλωση, βέβαια, έχει ξεχωριστή σημασία. Πρόκειται για μια ιδιαίτερα σημαντική, για μια αξιέπαινη διεθνή πρωτοβουλία που αναδεικνύει στην πράξη, αλλά και σε συμβολικό επίπεδο, τις αξίες της αλληλεγγύης και του αλληλοσεβασμού. Έχουμε σήμερα κοντά μας 250 νέους ανθρώπους από 30 χώρες του κόσμου, συμπεριλαμβανομένης βέβαια και της χώρας μας, της Ελλάδας. Νέους οι οποίοι συμμετέχουν σε πρόγραμμα σεμιναρίων και εκπαιδευτικών δραστηριοτήτων που πραγματοποιείται αυτό το διάστημα στην Αθήνα. Μέσα από το πρόγραμμα αυτό επιβεβαιώνεται ότι η διαφορετικότητα δεν εμποδίζει την αρμονική συνύπαρξη και την συνεργασία. Οι νέοι που φιλοξενούμε σήμερα μας διδάσκουν με το παράδειγμά τους ότι μπορούμε να αλλάξουμε τις προκαταλήψεις και τα στερεότυπα, αρκεί να προσπαθήσουμε να κατανοήσουμε τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν οι συνάνθρωποι μας με διανοητικές αναπηρίες και να δείξουμε τον απαιτούμενο σεβασμό στο διαφορετικό και να συμβάλλουμε στην ένταξη των συνανθρώπων μας στο συνολικό γίγνεσθε. Η διοργάνωση των φετινών Παγκόσμιων Αγώνων Special Olympics και η παράλληλη παρουσία της Παγκόσμιας Συνόδου Νεολαίας αποτελούν μια ευπρόσδεκτη πρόκληση για τη χώρα μας, αποδεικνύουν την αδιάλειπτη συμμετοχή μας στο διεθνές γίγνεσθε, αλλά και την προτεραιότητα που δίνουμε σε μια δύσκολη συγκυρία στις αξίες και στις αρχές του ανθρωπισμού. Εύχομαι, αγαπητά μου παιδιά, όσα θα κερδίσετε μέσα από αυτήν την εμπειρία, τη γνώση, τη δύναμη, την ευαισθησία, να σας εμπνέουν πάντοτε όποια πορεία και αν ακολουθήσετε στη ζωή σας. Εύχομαι ακόμη να μπορέσετε κι εσείς με τη σειρά σας να εμπνεύσετε άλλους, τους οικείους σας, τους συμπολίτες σας, ώστε να γίνει αυτονόητο το δικαίωμα για την ισότιμη συνύπαρξη όλων ανεξαιρέτως στο πλαίσιο κάθε μικρού ή μεγαλύτερου κοινωνικού συνόλου. Εύχομαι τέλος η διαμονή σας στην Αθήνα να είναι ευχάριστη και δημιουργική και επίσης εκ μέρους όλων των μελών του Κοινοβουλίου, εκ μέρους της Βουλής των Ελλήνων, εύχομαι κάθε επιτυχία στο πρόγραμμα της Συνόδου σας. Σας ευχαριστώ. Καλώ τώρα στο βήμα τον Παναγιώτατο Οικουμενικό Πατριάρχη, κύριο Βαρθολομαίο, να λάβει το λόγο. Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε της Βουλής των Ελλήνων, εξοχότατε κύριε Πρωθυπουργέ, εξοχότατοι, ιερότατοι αδελφοί, αξιότιμε κύριε Πρόεδρε των Διεθνών Special Olympics, ερήτημος κυρία Δεσποτοπούλου, Πρόεδρε των Special Olympics των Αθηνών και αγαπητοί μας νέοι.
Με πολλή συγκίνηση και χαράν χαιρετίζομαι το μέγα παγκόσμιων αθλητικών και ανθρωπιστικών γεγονός, το οποίο διεξάγεται εδώ εις τα σκληνάς Αθήνας, την πρωτεύουσαν πόλη της χώρας, η οποία εχάρισε στην ανθρωπότητα τους Ολυμπιακούς Αγώνας, την ιδέα του αγωνίζεστε και τα μεγάλα ιδανικά της δημοκρατίας, της αξιοπρεπίας, της ελευθερίας και της σοφίας. Οι αρχαίοι Ολυμπιακοί Αγώνες προορίζονται μόνον δια των στενών κύκλων των σωματικώς προνομιούχων και κατά τούτο παρά το μεγαλείον των ήσαν μονομερείς, όπως και οι κατά το έτος 1896 αναβιώσαντες συνώνυμοι των. Ήλθεν όμως εις τα ημέρας μας η αγάπη, η οποία διήβρινε τα όρια του Ολυμπιακού ιδεώδους και ίνιξε τα σπήλας των αγωνιστικών χώρων εις όλους, τόσο με τους Παρολυμπιακούς, όσο και με τους Special Olympics. Ειδικότερον δια τους τελευταίους, μεγάλη είναι η κοινή πάντων ημών ευγνωμοσύνη, τόσο προς την γυμνάστριαν Άνναν Μακλόν Μπέρκ, όσον και προς την ευγενή θυγατέρα της μεγάλης οικογενείας των Κέννεντι, Ευνίκην Κέννεντι Σράιβερ, εις την ευαισθησίαν και των ανθρωπισμών των οποίων οφείλεται η ιδέα της συστάσεως αυτών των ειδικών αθλητικών αγώνων και η υλοποίηση της. Οι Special Olympics, ωραίον εφεύρημα της αγάπης, δίδουν την χαράν της συμμετοχής εις μεγάλας αθλητικά συναντήσεις, εις όσους δεν πληρούν τας προϋποθέσεις συμμετοχής εις τους συνήθεις Ολυμπιακούς Αγώνας ή τους Παρολυμπιακούς. Δηλαδή δίδουν εις τους αθλητάς ειδικών σωματικών και πνευματικών καταστάσεων αυτό που ως άνθρωποι δικαιούνται, ώστε να μην υποβιβάζεται το παράπαν η ιερότης του ανθρωπίνου προσώπου των. Τούτου ένεκεν και εξ αρχής περιεβάλλομεν την διοργάνωσή των με την πατριαρχική ημών ευλογίαν και εστρατεύθημεν εξ αρχής εις τας τάξεις των εθελοντών των. Ή το μεγάλη χαρά δι' ημάς να υποδεχθόμεν προ λίγων ημερών εις το Οικουμενικών Πατριαρχείων εις την Κωνσταντινούπολη τους λαμπαδιδρόμους των Special Olympics και τους συνοδούς των. Η αγάπη της Μητρός Εκκλησίας δι' αυτούς είναι απέραντος και κατεβλήθη προσπάθεια να το καταστήσομεν αισθητών και ψηλαφιτών. Εχάρισαν πολλοί και ανυποκρίτως. Είχαν μάλιστα την καλοσύνη να μας χαρίσουν την δάδα της λαμπαδιδρομίας, την οποίαν και φυλάσσομεν στα Πατριαρχία ως σπουδαίων κοιμήλιων της αγάπης των, αλλά και ως ενθύμημα της ανάγκης διαδιαρκής αγώνας εναντίον των προκαταλήψεων, των διακρίσεων, της αναξιοπρεπίας, του κοινωνικού αποκλεισμού και της προς τον άλλον των ιονδήποτε άλλων σκληρότητος. Σήμερον η φλόγα της δαδός εκείνης φωτίζει την έναρξη των αγώνων, αλλά και τα πρόσωπα των αθλητών, τους οποίους αναμφιβόλως συνέχει η μεγάλη χαρά της συμμετοχής. Και βεβαίως, εάν εις άλλους αγώνας ο κύριος σκοπός είναι η νίκη, εις τούτους τους αγώνας ο κύριος σκοπός είναι η συμμετοχή καθεαυτήν και η καταδύναμη προσπάθεια. Όλοι οι συμμετέχοντες, επομένως, είναι απριόρι νικητέ, είναι εκ των προτέρων νικητέ, νικητέ εις την αυτοεκτίμηση και την αυτοπεποίθηση. Θλιβόμεθα ακούοντες ενίοτε παραχόρδους τινάς φωνάς, οι οποίοι αμφισβητούν την αξία των Special Olympics. Προφανώς, εφωνέ αυτέ έχουν παρανοήσει τόσον τα κίνητρα όσον και την φιλοσοφία του θεσμού. Η ιστορία του μαρτυρεί ότι όχι ήκτος και έλεος, αλλά αγάπη,
καθαρά αγάπη, φωτισμένη αγάπη, χριστιανική αγάπη και σεβασμός ευρίσκονται όπισθεν των Special Olympics από τις ημέρας των πρώτων οραματιστών των μέχρι σήμερον. Είναι ωραίον που η έναρξη των αγώνων παραλληλίζεται με το ταξίδι του Οδυσσέως. Αλήθεια, πού ο Ήκτος και το έλεος εις το ταξίδι του Οδυσσέως, ο Οδυσσεύς και όταν απέμεινε με ένα τραυματισμένο πλοίον και ολίγους αδυνάμους συντρόφους, είχε θάρρος και αποφασιστικότητα, αλλά και καλήν συνεργασία με τους συντρόφους του. Οι Special Olympics πρέπει να διακρίνονται και από τα τρία αυτά στοιχεία, θάρρος, αποφασιστικότητα και συντροφικότητα, τα οποία παρεμπιπτόντως είναι και σπουδαίε χριστιανικέ αρετέ. Ο χριστιανός λαμβάνει θάρρος από τον Θεόν, θαρρεί εις την βοήθεια του Θεού και δεν απογοητεύεται από τας ιασδήποτε δυσκολίας. Είναι αποφασιστικός εις το αγαθόν και η αγάπη τον οδηγεί εις την καλή σχέση με τον άλλον, εις την συνεργασία, την συντροφικότητα, την κατήσχηση του ημείς επί του εγώ. Οι Special Olympics ευχόμεθα να αναδείξουν σπουδαίως την δύναμη της ανθρωπίνης ψυχής και να αποβούν ένα ωραίο ταξίδι διόλους τους αθλητάς που θα τους οδηγήσει εις την ηθάκην της αυτοεκτιμήσεως, της ηθικής ικανοποιήσεως, της χαράς και της αγάπης. Από όλον τον κόσμο συναγμένα τόσα χαρούμενα πρόσωπα οραίζουν το Καλιμάρμαρον τας Αθήνας, την Ελλάδα όλην, η οποία με ανοιχτήν αγκάλιν τα υπεδέχθη. Η Κωνσταντινούπολης, η Μητέρα Εκκλησία, το Οικουμενικών Πατριαρχείων και ο Πατριάρχης προσωπικός συγχαίρομεν και ευλογούμεν και προσευχόμεθα διόλους τους αθλητάς, καθώς και δια τους ευγενείς διοργανωτάς των αγώνων, τους εθελοντάς, τους καλλιτέχνας, τους χορηγούς και όσους παντιοτρόπως συνέβαλον δια την διοργάνωση ή στην διοργάνωση και θα συμβάλλουν εις την διεξαγωγή των αγώνων όλας αυτάς τας ημέρας. Προσέτη, εκφράζουμε την βαθία ικανοποίησή μας, διότι η εις Αθήνας διοργάνωση των Special Olympics δίδει την καλή ευκαιρία εις όλους ημάς να παραστόμεν μάρτυρες της υπογραφής ενώπιον τοσού των εκλεκτών επισήμων παρισταμένων σπουδαίας διακηρύξεως υπέρ των ατόμων με διανοητικήν αναπηρία. Ευχόμεθα εαρχέ και τα σημεία αυτής της διακηρύξεως να έβρουν ευρυτάτην παγκοσμίως απήχησιν επί κατησχύση της αγάπης. Σας ευχαριστούμε θερμώς. Ευχαριστούμε και εμείς τον Παναγιώτατο Οικουμενικό Πατριάρχη, κύριο Βαρθολομαίο. Και τώρα καλώ στο βήμα τον Πρωθυπουργό της Ελλάδας, τον κύριο Γεώργιο Παπανδρέου. Αγαπητά παιδιά, Παναγιώτατε, κύριε Πρόεδρε της Οργανωτικής Επιτροπής Παγκοσμίων Αγώνων Special Olympics, κύριε Πρόεδρε της Διεθνούς Επιτροπής Special Olympics, κύριε Schreiber, κύριε Υπουργοί, μπορεί τους τελευταίους μήνες η Ελλάδα να έχει ταυτιστεί στα διεθνή μέσα ενημέρωσης με ένα και μόνο γεγονός, την οικονομική κρίση. Όμως η πατρίδα μας αποδεικνύει σήμερα σε ολόκληρο τον κόσμο ότι είναι παρούσα, ότι συνεχίζει να προσφέρει το φως της, τις οργανωτικές της ικανότητες, αλλά ακόμα περισσότερο την ανθρωπιά της, τις αξίες της, ακόμα και σε αυτές τις δύσκολες συγκυρίες. Φιλοξενούμε αυτές τις μέρες μια ακόμα μεγάλη Ολυμπιακή οργάνωση. Αυτή τη φορά την πλέον εξαιρετική και ευγενική έκφραση του Ολυμπιακού ιδεώδους, που βρίσκει την εφαρμογή του στην τέλεση των Special Olympics 2011. Το σπουδαίο μήνυμα των Special Olympics 2011 της Αθήνας είναι κοινωνική ένταξη,
εντός και μέσω του αθλητισμού. Η ανθρωπιά, η ισότητα, η αλληλεγγύη. Είναι για μας σήμερα το μήνυμα το φως της ελπίδας που έλαμψε με την αφή της φλόγας. Μαζί και ο Απόλλων, ο μασκότ των αγώνων, ο Θεός του ήλιου στην αρχαιότητα. Μεταλαμπαδεύουν αξίες και ιδανικά που γεννήθηκαν στην πατρίδα μας και που αποτελούν διαχρονικά αγαθά. Ένα μήνυμα παρανθρώπινο που ξεπερνά εθνικισμούς, που ξεπερνά προκαταλήψεις, που ενώνει όλους τους λαούς, όλες τις κοινωνικές ομάδες, χωρίς διακρίσεις. Σήμερα η πόλη μας, η χώρα μας, αγκαλιάζει τα άτομα με αναπηρία για ισότιμες ευκαιρίες. Και η παράλληλη διεξαγωγή της Παγκόσμιας Συνόδου Νεολαίας, ένα από τα σημαντικότερα προγράμματα μεταξύ των νέων, στέλνει επίσης ένα μήνυμα. Ένα μήνυμα πανάρχιο των Ολυμπιακών Αγώνων, γιατί οι Ολυμπιακοί Αγώνες ξεκίνησαν, είχαν ως βάση, γι' αυτό έγιναν Ολυμπιακοί Αγώνες, ακριβώς για την ειρήνη, τη συνεργασία και την εκεχηρία. Αυτό ήταν το νόημα των Ολυμπιακών Αγώνων που διεξάγονταν στην Ολυμπία, στην αρχαία Ολυμπία. Σήμερα εσείς συνεχίζετε αυτή την παράδοση. Με τρόπο ειρηνικό να μπορούμε να συνεννοηθούμε, να λύνουμε προβλήματα, αλλά και να αλλάζουμε τον κόσμο. Η παρουσία σας τόσο νέων στην Ελλάδα αυτή τη δύσκολη στιγμή, είναι και για μας ένα δείγμα αλληλεγγύης προς τον ελληνικό λαό. Γι' αυτό και σας καλωσορίζουμε. Και εμείς ανταποκρινόμαστε στις δικές μας υποχρεώσεις και δεσμεύσεις, ενώ παράλληλα υπηρετούμε τις αξίες του εθελοντισμού και της αλληλεγγύης. Ακόμα και σήμερα, μέσα σε μια δύσκολη συγκυρία που ζούμε, μέσα στους δυσμενείς αυτούς οικονομικούς χρόνους και εποχές, για την πατρίδα μας, με αίσθημα κοινωνικής ευθύνης, ευαισθησίας, διεξάγουμε αυτούς τους σημαντικούς αγώνες. Φιλοξενούμε νέους, μετατρέπουμε την κρίση σε ευκαιρία, υποδεχόμαστε αθλητές, προπονητές από 185 χώρες σε αυτή την πόλη της Αθήνας, φιλοξενούμε δεκάδες χιλιάδες φίλους, μέλη αθλητικών αποστολών, επισκέπτες από όλο τον κόσμο. Αναδεικνύουμε τις αξίες της Ελλάδας, μια χώρα ιστορίας, πολιτισμού και αθλητισμού, αλλά και ποιοτικού, ταξιδιωτικού προορισμού, ικανού να μαγέψει με την φυσική του ομορφιά και τις υπηρεσίες του. Αυτή η Ελλάδα, η γενέτειρα του Ολυμπισμού, της εκεχηρίας και της ευγενούς άμυλας, η Ελλάδα της ελπίδας και των μεγάλων στόχων, υποδέχεται και χαιρετίζει τις προσπάθειες και αυτών των εξαιρετικών αθλητών. Μας εμπνέει η προσπάθεια των νέων αυτών ανθρώπων. Η δικιά σας προσπάθεια εμπνέει και εμάς, μας δίνει δύναμη σε αυτή τη δύσκολη στιγμή. Έχουμε μια κοινή οδύσσια, είναι η οδύσσια της ζωής, αλλά με καθαρό τον προορισμό, μια πιο ανθρώπινη κοινωνία. Ευχόμαστε ολόψυχα η φλόγα του Ολυμπισμού να είναι φλόγα δύναμης, ελπίδας και αισιοδοξίας, όχι μόνο για τους αθλητές μας, αλλά και για όλο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς τον Πρωθυπουργό της Ελλάδας, τον κύριο Γιώργο Παπανδρέου. Και τώρα καλώ στο βήμα την Υφυπουργό Παιδείας, Διαβίου Μάθησης και Θρησκευμάτων, κυρία Έφη Χριστοφιλοπούλου. Αγαπητά παιδιά, Παναγιώτατε, κύριε Πρωθυπουργέ, κύριε Πρόεδρε της Βουλής, κυρία Πρόεδρε της Οργανωτικής Επιτροπής των Αγώνων Special Olympics, κύριε Πρόεδρε της Διεθνούς Επιτροπής των Special Olympics, είμαστε πραγματικά ενθουσιασμένοι που σας υποδεχόμαστε εδώ σήμερα, που σας έχουμε κοντά μας στην Ελλάδα, που από τις 25 Ιουνίου έως και τις 4 Ιουλίου 7.500 αθλητές από 186 χώρες από όλα τα μήκη και πλάτη της γης είναι εδώ στην Ελλάδα, στην Αθήνα μαζί μας. Και σημασία δεν έχει η νίκη,
Ούτε το ρεκόρ, ούτε τα χρήματα, ούτε οι σπόνσορες, αλλά ούτε και οτιδήποτε άλλο μας έχει πληγώσει και μας έχει πονέσει και έχει εκφυλίσει την έννοια του αθλητισμού και του ολυμπισμού. Οι Special Olympics, όπως ήδη ακούστηκε, αναδεικνύουν την προσπάθεια για προσωπική βελτίωση και για συλλογική βελτίωση του κάθε ανθρώπου χωριστά μέσα από τον αθλητισμό. Πάνω απ' όλα, όμως, καλλιεργούν στις κοινωνίες μας και ιδιαίτερα στους μοχλούς που είναι τα εκπαιδευτικά μας συστήματα, και αυτά είναι μέσων αλλαγών, την αλλαγή της νοοτροπίας, εκφράζοντας την αποδοχή σε ένα πρότυπο διαφορετικότητας, ένα σεβασμό στη διαφορετικότητα που μας κατευθύνει σε αναπτυξιακές πορείες που δεν θα είναι μπορετές εφόσον δεν αποδεχτούμε το πόσο διαφορετικοί είμαστε όλοι οι άνθρωποι ανάμεσά μας. Όσα ξεκίνησαν από μια θερινή κατασκήνωση το 1962, που εμπνεύστηκε η Eunice Shriver Kennedy με τους συνεργάτες της, κατέστη ήδη ένα παγκόσμιο κίνημα που αλλάζει κοινωνικές αντιλήψεις και συμπεριφορές για περισσότερο από 40 χρόνια, δίνοντας την ευκαιρία σε εκατομμύρια ανθρώπους να ενισχύσουν την αυτοεκτίμησή τους, να πιστέψουν στον εαυτό τους, τις ικανότητές τους και με τους τρόπους αυτούς, μέσα από τον αθλητισμό, μέσα από τις δράσεις, να καταστούν ενεργά μέλη της κοινωνίας. Έτσι λοιπόν, εμείς στο Υπουργείο Παιδείας συμμετείχαμε ενεργά σε αυτή την προσπάθεια των Special Olympics Αθήνα 2011 και θέλω να μοιραστώ μαζί σας το γεγονός ότι δεν ήταν ιδιαίτερα το γεγονός ότι προσφέραμε υποδομές, όπως οι κατασκηνώσεις του Αγίου Ανδρέα για την φιλοξενία ή το γήπεδο του Φωκιανού. Αυτό ήταν το λιγότερο. Το πιο σημαντικό ήταν ότι συμμετείχαν ενεργά και δραστηριοποιήθηκαν εθελοντές εκπαιδευτικοί για την επιτυχή διεξαγωγή των αγώνων. Και αυτοί οι εκπαιδευτικοί, και μάλιστα πολλοί από αυτούς ήταν και συνταξιούχοι εκπαιδευτικοί που διέθεσαν το χρόνο τους για την επιτυχία αυτής της διοργάνωσης, είναι πραγματικά στην καρδιά μας, αξίζουν τα συγχαρητήριά μας και πραγματικά δημιουργούν και αυτοί ένα πρότυπο σημαντικό με αυτή την προσφορά τους για αυτές τις ώρες που περνάει η δική μας πατρίδα, αλλά και για τις κρίσιμες στιγμές που περνάει όλη η οικουμένη. Περισσότερο όμως απ' όλα, εμείς στο Υπουργείο Παιδείας είμαστε περήφανοι για ένα εθνικό δίκτυο δράσης των μαθητών μας. Αυτό το δίκτυο των σχολείων, γυμνασίων και λυκείων στην Ελλάδα. Και είμαστε πολύ, πολύ χαρούμενοι που υποδεχόμαστε μαζί με τους Έλληνες μαθητές και μαθητές από 30 ακόμη χώρες εδώ σήμερα στην Ελληνική Βουλή. Ακούσατε ήδη από όσους μίλησαν. Τόσο σημαντικούς ανθρώπους, τα συγχαρητήρια, τις ευχές και όλα. Εγώ δεν θέλω απλώς να ενώσω, το κάνω ήδη, τη φωνή μου με όσα ακούστηκαν. Σε αυτή την Παγκόσμια Σύνοδο Νεολαίας θεωρούμε σκόπιμο ως κυβέρνηση να είναι η κατάλληλη στιγμή όπου να καταθέσουμε συμβολικά τη δέσμευσή μας για την υλοποίηση της διακήρυξης των αρχών για το συντέριασμα των αθλητικών δραστηριοτήτων μέσα στα σχολεία σε παιδιά με αναπηρίες και σε παιδιά χωρίς αναπηρίες. Θεωρούμε ότι τα όσα ήδη κάνατε μέχρι τώρα και όσες δράσεις κάνετε αυτές τις μέρες, συντεριάζοντας πολλά διαφορετικά πράγματα μαζί, τις εμπειρίες σας ο καθένας από τη χώρα και τον τόπο που ζείτε, τις δυνατότητες και τις ικανότητες και τις δυσκολίες που έχουν οι αθλητές με ειδικές ανάγκες, με ειδικές ικανότητες, οι αθλητές με αναπηρίες. Όλη αυτή η πλούσια εμπειρία είναι πάρα πολύ σημαντικό κεφάλαιο. Πρώτα απ' όλα, είναι ένα κεφάλαιο για σας, για τον καθένα και την καθεμιά από εσάς. Πάνω απ' όλα όμως, είναι ένα συλλογικό κεφάλαιο. Γι' αυτό και θεωρούμε ότι εσείς που ήσασταν έφηβοι ηγέτες, γιατί αυτός ήταν ο τίτλος, τολμήσατε να επιχειρήσετε συνεργασίες που κάποτε θεωρούταν ταμπού, που κάποτε θεωρούταν ένα όχι πρότυπο συμπεριφοράς, μια συμπεριφορά που απλά δεν υπήρχε στις κοινωνίες. Έτσι λοιπόν, μαζί με τα συγχαρητήριά μας, δεχτείτε και τις δεσμεύσεις μας. Γιατί όσα ήδη συμβαίνουν στα ελληνικά σχολεία είναι σημαντικά και με τις μέρες ένταξης και τις κοινές αθλητικές δραστηριότητες και με τα προγράμματα που γίνονται έτσι ώστε όλο ένα και περισσότεροι μαθητές με αναπηρία να συμμετέχουν στις γενικές τάξεις, στις τάξεις της γενικής παιδείας και με την παράλληλη στήριξη και όπως είπα πριν και με κοινές αθλητικές δραστηριότητες.
Έχει σημασία όμως, κύριε Πρόεδρε, παίρνω 1-2 λεπτά παραπάνω, γιατί νομίζω ότι είναι σημαντικό να λεχθούν ορισμένα πράγματα τώρα, που είναι η Παγκόσμια Σύνοδος Νεολαίας. Αυτή η διακήρυξη που θα ενσωματωθεί στο νέο νόμο για την ειδική αγωγή που προετοιμάζει η κυβέρνηση, μεριμνά ώστε να παρέχεται η δυνατότητα σε όλους τους μαθητές με αναπηρίας που φοιτούν σε δημόσια, ιδιωτικά, πρωτοβάθμια, δευτεροβάθμια και τεχνικά σχολεία, αλλά και όλους τους μαθητές στα ειδικά σχολεία να συμμετέχουν από κοινού σε προγράμματα φυσικής αγωγής και σχολικών αθλητικών δραστηριοτήτων, μαζί με μαθητές με διαφορετικές αναπηρίες και με μαθητές χωρίς αναπηρίες, και να έχουν την ίδια αναγνώριση για τη συμμετοχή και τις επιδόσεις τους στα αθλήματα, σε όλα τα αθλήματα στα οποία αγωνίζονται. Άρα, λοιπόν, αυτή η συμμετοχή, αυτή η αμοιβαία συνεργασία μπορεί να αφορά και σχολεία ειδικής αγωγής και σχολεία γενικής παιδείας. Η στενότερη συνεργασία των καθηγητών φυσικής αγωγής, των γυμναστών, των προπονητών, αλλά και ειδικότερες κατηγορίες εθελοντών ή και εκπαιδευτικών μας. Αλλά μιλώ για εθελοντών, γιατί στην Ελλάδα προσπαθούμε πολύ το σχολείο να γίνει πιο ανοιχτό στην κοινωνία. Εθελοντών, έτσι ώστε να γίνονται δραστηριότητες αθλητικές συστηματικά, στις οποίες να μετέχουν όλοι οι μαθητές. Όλοι υπογραμμισμένα. Ταυτόχρονα, πρέπει να σας πω ότι θα αξιοποιήσουμε όλες τις καλές πρακτικές και τα ειδικά προγράμματα που και η Επιτροπή των Special Olympics με το Unified Sports και άλλα τέτοια πολύ ουσιαστικά προγράμματα τα έχουμε στη διάθεσή μας και μπορούμε να βοηθηθούμε. Τέλος, υπάρχει και κάτι που αφορά τον κόσμο του ιστοχώρου. Μια ειδική ιστοσελίδα, μέσα στην ιστοσελίδα μας βέβαια, δεν θα μπορούσε να είναι ξεχωριστή, η οποία είναι προσβάσιμη σε άτομα με αναπηρίας, αλλά και σε όλους. Όλη την εκπαιδευτική κοινότητα της χώρας, όλη τη σχολική κοινότητα, κάθε μαθητή, κάθε μαθήτρια. Σε όλο το κοινό, το ενδιαφερόμενο κοινό, έτσι ώστε να μπορούν να πληροφορούνται και μέσα από το διαδίκτυο έγκαιρα τις δραστηριότητες, τα προγράμματα. Και βεβαίως, πριν κλείσω, θέλω να πω πόσο σημαντική είναι η συνεργασία μας με το Υπουργείο Υγείας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης, γιατί θέλουμε αυτό που ξεκινάει στα σχολεία να συνεχίσει και μετά το σχολείο. Και όχι μόνο μέσα στα πανεπιστήμια ή στις αθλητικές διοργανώσεις, αλλά και στους τοπικούς γυμναστικούς συλλόγους, στην κάθε γωνιά της κοινωνίας μας. Και έτσι, με το Υπουργείο Υγείας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης και με το χώρο της διαβίου άθλησης, θα υπάρξουν κοινές δραστηριότητες που ξεκινούν από την υιοθέτηση αυτών των αρχών, αυτής της γενικής διακήρυξης, την οποία εσείς γνωρίζετε πολύ καλά και στην οποία αναφέρομαι. Θέλω από καρδιάς να ευχηθώ στον καθένα και την κάθε μια τα μέλη της Παγκόσμιας Συνόδου Νεολαίας να πραγματοποιήσουν τα όνειρά τους. Ίσως κάποιοι από εσάς να βρεθείτε σε έδρανα αυτού του κοινοβουλίου ή των χωρών σας. Κάποιοι άλλοι, κάποιες άλλες να βρεθείτε σε επαγγέλματα ή να ακολουθήσετε σταδιοδρομίες για τα πράγματα που αγαπάτε να κάνετε. Εύχομαι να είστε δημιουργικοί και εύχομαι αυτή η εμπειρία ζωής που αποκτήσατε, να είναι ένα εφόδιο, είμαι σίγουρη θα είναι ένα από τα πιο όμορφα και πιο σοβαρά εφόδια για τη ζωή σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε την κυρία Χριστοφιλοπούλου και τώρα καλώ στο βήμα τον Υφυπουργό Υγείας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης, κύριο Χρήστο Αηδόνη. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Παναγιώτατε, κύριε Πρωθυπουργέ, κύριε Τίμωθη Στράιβερ, Πρόεδρε της Διεθνούς Επιτροπής των Special Olympics, κυρία Δεσποτοπούλου, Πρόεδρε της Ευρωπαϊκής Επιτροπής των Special Olympics Ελλάς και των Παγκόσμιων Αυτών Αγώνων. Η Ελλάδα σήμερα, αγαπητά μου παιδιά, έχει την τιμή να φιλοξενεί μια ακόμη μεγάλη Ολυμπιακή διοργάνωση. Την πλέον εξαιρετική και ευγενική έκφραση του Ολυμπιακού ιδεώδους, που βρίσκει την εφαρμογή του στην τέλεση των Special Olympics 2011. Το σπουδαίο μήνυμα των Special Olympics το 2011 της Αθήνας είναι η κοινωνική ένταξη εντός και μέσω του αθλητισμού. Όπως είπε και ο κ. Πρωθυπουργός, το φως της ελπίδας που έλαμψε με την αφή της φλόγας και ο Απόλλων Μασικό των αγώνων ως θεός του ήλιου στην αρχαιότητα
μεταλαμπαδεύουν συμβολικά στο διάβα τους αξίες και ιδανικά που γεννήθηκαν στην πατρίδα μας και που αποτελούν διαχρονικά αγαθά που ενώνουν όλους τους λαούς και όλες τις κοινωνικές ομάδες και χωρίς διακρίσεις. Η πόλη της Αθήνας, η πόλη μας, η χώρα μας, διοργανώνει το κορυφαίο αθλητικό γεγονός.